Καλημέρα παιδιά. Σήμερα έχει χαλαρή βολτίτσα γιατί χθες τα τσούξαμε λίγο παραπάνω λόγω Χριστουγέννων και είπα να βγω για να καθαρίσει το κεφάλι, όχι τίποτα άλλο. Έχω ακούσει ότι το καλύτερο πράγμα μετά από hangover είναι λίγη χαλαρή οδήγηση με μηχανή. Αλλά βέβαια όλα με μέτρο, έτσι. Μην το παρακάνουμε και σκοτωθούμε, γιατί εδώ από ό,τι βλέπετε υπάρχει πάθος. Και που λέτε σήμερα το πρωί ξύπνησα, εδώ είναι μια πολύ ωραία ανάβαση παρεμπιπτόντως. Σήμερα το πρωί ξύπνησα και πάω, ανεβαίνω στη μηχανή, τη βάζω μπρος, τη ζεσταίνω, όλα καλά, όλα ωραία. Κάτι νιώθω, δεν μου αρέσει, λέω, κάτι δεν μπορούσα να κάνω αυτά τα τσαλιμάκια εδώ, αυτά, κάτι τέτοια τρελά πράγματα, δεν μπορούσα να τα κάνω. Και πάω που λέτε, φτάνω μέχρι ένα σημείο, ήταν αλλού να πάω και αλλού πάω τώρα. Και βλέπω το πίσω λάστιχο τελείως flat. Λέω, τι σκάτα έγινε εδώ πέρα. Και μετά συνειδητοποιώ ότι πρέπει να το φουσκώσω. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, πάω το φουσκώνω και βλέπω τώρα δεν έχει χάσει καθόλου. Εντάξει, όμορφα πράγματα. Λένε παιδιά, αυτά εδώ τα χωράφια είναι ό,τι καλύτερο αν κάποιος θέλει να μάθει να κάνει σούζα. Βέβαια εγώ δεν θέλω να τρέχω τόσο μακριά από το σπίτι μου, γιατί έχω και δίπλα στο σπίτι μου τέτοια. Αλλά δείτε έκταση. Και έχει και ωραία αλματάκια εδώ πέρα. Να έρθεις τώρα από κάτω από αυτός, με το σκάς και να φεύγεις από την άλλη μεριά, τον κρεμό. Και να μην ξέρεις τι να κάνει. Α, δεν είναι κρεμό. Χωράφι. Σήμερα έτσι χαλαρά θα εξελιχθεί η ντουροβολτά μας. Α, και τι άλλο έπαθα. Λοιπόν, αυτό ελπίζω να το ανεβάσω το βίντεο. Λοιπόν, ρυθμίζω χθες τις βαλβίδες και τι παθαίνω. Έσκαγε η εξάτμιση σαν μπουτάνα. Λέω τώρα τι κάνουμε. Μ' αρέσει κουνάκι το χέρι. Λέω τώρα τι κάνουμε. Τέλος πάντων πάω, βάζω βενζίνη. Συνέχιζε να σκάει. Κάνω και μια χαλαρή βολτούλα. Πάλι συνέχιζε να σκάει. Το παρατάω, πάω σήμερα, το βλέπω τώρα δεν σκάει και τόσο. Εντάξει, σκάει αλλά φυσιολογικά. Εκεί έκοβα τον γκάζι και πήγαινε κατευθείαν. Αμάν, δεν περνάς κύριε Στέριο, δεν περνάς. Δεν είμαστε για ποτάμια με τέτοιο κρύο. Παγωμένη άμμο, πρώτη φορά βλέπω. Τι λέει? Κατεβάσαμε ταχύτητα.
Πάμε να φάμε τσιγαρίδες, τσιγαρίδες, τσιγαρίδες. Πάμε να φάμε τσιγαρίδες, τσιγαρίδες, ωε, ωε. Δεν μπορώ να το συγχωρώ. Ρε, στην ανηφόρα αυτό τραβάει καλύτερα από την ανηφόρα. Θεριό αδάμαστο, θεριό! Μου φάγε το λάστιχο 70 ευρώ! Αν αυτό το λάστιχο που έχω μου βγάλει το χειμώνα και το καλοκαίρι, θα είμαι υπερευχαριστημένος. Έρχεται κανένας? Δεν έρχεται?